Συνεχίζουμε, όπως ήδη καταλάβατε, με την παρουσίαση υποψηφίων εν ώψη των επιμελητηριακών εκλογών. Οι επιμελητηριακές εκλογές, οι οποίες έχουν συζητηθεί αυτή τη φορά περισσότερο από κάθε άλλη. Κοντά μας αυτή τη φορά επικεφαλής συνδυασμού, επικεφαλής του συνδυασμού Νέο Επιμελητήριο, ο κύριος Γιώργος Γκούμας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Δωρακάκου. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ. Θέτετε τον εαυτό σας στην κρίση των μελών του Επιμελητηρίου Μεσσηνίας. Έχετε συστήσει ένα νέο συνδυασμό, το συνδυασμό Νέο Επιμελητήριο. Εν αρχή να πούμε δύο λόγια, ξεκινώντας κατά αυτόν τον τρόπο τη συζήτηση, για το όραμά σας, για τις προτεραιότητές σας. Κοιτάξτε, ναι, είναι, όπως είπατε, ένας νέος συνδυασμός που περιλαμβάνει αρκετούς νέους ανθρώπους και εκεί επάνω στηρίζεται και το όραμά μας και η άποψή μας για την αναβάθμιση του θεσμού του Επιμελητηρίου, ότι θα πρέπει νέοι άνθρωποι να έρθουν κοντά στο θεσμό, θα πρέπει νέοι άνθρωποι να πιστέψουν στο θεσμό και θα πρέπει να αναβαθμιστεί ο θεσμός έτσι ώστε να λειτουργεί θετικά, ανταποδοτικά και δημιουργικά για τους νέους ανθρώπους και για τις επιχειρήσεις και τους επαγγελματίες της πόλης μας και του νομού μας. Ναι, σας ακούω. Ξεκινώντας λοιπόν αυτή την προσπάθεια με πάρα πολύ καλές προθέσεις και πάρα πολύ, θα ήθελα να πω, μεγάλους στόχους, πλησίασαν τον συνδυασμό αρκετοί άνθρωποι, ήρθαν κοντά μας και σιγά σιγά αυτό το ρεύμα δυνάμωνε και μιλάμε σήμερα μετά από μια μεγάλη περίοδο προεκλογικού αγώνα ότι είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος για την αποδοχή και των ανθρώπων που στηρίζουν τον συνδυασμό και των ανθρώπων που υποδέχονται τον συνδυασμό σαν μια νέα κατάσταση στα δρόμενα του Επιμελητηρίου αλλά και τα επιχειρηματικά δρόμενα του νομού μας. Εσείς ο ίδιος βέβαια δεν είστε νέος σε αυτό το χώρο και στο χώρο του Επιμελητηρίου. Πώς και αποφασίσατε να κάνετε αυτή τη στροφή? Κοιτάξτε, εγώ εκλέχτηκα νέος στο θεσμό του Επιμελητηρίου και συγκεκριμένα σε ηλικία 29 ετών σαν αντιπρόεδρος του Επιμελητηρίου με το συνδυασμό του Γιώργου Καραμπάτου, Ανοιχτή Δρόμη, Συνεργασία για την Ανάπτυξη. Η ονομασία του συνδυασμού του κ. Καραμπάτου έχει αλλάξει τώρα, όπως άλλαξαν και πάρα πολλά πράγματα στο συνδυασμό του από τότε. Τότε είχαμε ένα όραμα να ανατρέψουμε ένα κατεστημένο και ένα καθεστώς που ίσχυε, δεδομένου ήταν πάρα πολλά τα χρόνια, περίπου αντίστοιχα 15 χρόνια με τη θητεία του κ. Καραμπάτου. Ήταν τότε η θητεία του κ. Πετρόπουλου, του αείμνηστου του κ. Πετρόπουλου. Το όραμα ήταν πολύ μεγάλο, ήταν τόσο πολύ η αγωνιστική μας έτσι, πώς να το πω, κατάσταση και η επιδίωξη να φέρουμε κάτι καινούριο στο Επιμελητήριο Μεσσηνίας. Πράγματι αυτό επιτεύχθηκε, νικήσαμε στις εκλογές, μπήκαν νέα πρόσωπα, μπήκαν νέοι άνθρωποι και δημιούργησαν μια δυναμική διαφορετική από την τότε κατάσταση που επικρατούσε στο Επιμελητήριο Μεσσηνίας. Η κατάσταση αυτή στη δεύτερη τετραετία, γιατί επανεξελέγει στη δεύτερη τετραετία, πάλι και τοποθετήθηκα ως αντιπρόεδρος στη Δικούσα Επιτροπή, ιδιαίτερα από τα μέσα του 2002 άρχισε να αλλάζει. Η διαπίστωση όλων και κυρίως των ανθρώπων που αρχίσαν τότε να αποχωρούν σιγά σιγά από το συνδυασμό, ήταν πάρα πολύ, πιστέψτε με, ήταν το στοιχείο το βασικό, ήταν το μοντέλο διοίκησης του συνδυασμού τότε, της διοίκησης μάλλον του Επιμελητηρίου, ήταν προσωποκεντρικό. Ο κύριος Καραμπάτος ήταν συγκεντρωτικός, πολλές φορές έπαιρνε αποφάσεις μόνος του, τις έφερνε να τις επικυρώσει στο Συμβούλιο εκ των υστέρων. Υπήρχαν θέματα τα οποία πιστεύω ότι δεν διατηρούσαν τον θεσμό σε ένα υψηλό επίπεδο, δεν δίναν τη δυνατότητα στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου να προβάλλουν τις απόψεις τους, να έχουν παρέμβαση ή να έχουν άποψη για τα θέματα τα οποία μας απασχολούσαν και συνέπεια αυτού από τα τέλη του 2002 έκφρασα και εγώ την άποψη να αποχωρήσω. Με έπεισε ο τότε διευθυντής του Επιμελητηρίου, ο κ. Μακρύς, να παραμείνω μέχρι τη λήξη της θητείας μου. Αυτό έκανα, έμεινα μέχρι τη λήξη της θητείας μου το 2005. Δεν θα έπρεπε ωστόσο, εφόσον είχατε, αν θέλετε, και στο μυαλό σας να κάνετε κάτι καινούριο, να έχετε παρέμβει περισσότερο, εφόσον είχατε μία θέση και εσείς? Κοιτάξτε, δεν θα έπρεπε να είχατε εκφράσει όσοι υπηρέτησαν τον θεσμό και με γνωρίζουν προσωπικά, γιατί είμαι δυναμικός, είναι το στυλ του χαρακτήρα μου δυναμικού και είμαι και ντόμπρος, θα μιλήσω απλά και λαϊκά γιατί ο κόσμος θέλει να μας ακούει με την πραγματική γλώσσα που μιλάμε, όχι με τη γλώσσα που χρησιμοποιούμε για να δείξουμε κάτι άλλο. Δεν το συνηθίζω εγώ αυτό. Ήταν άκομψο σαν μέλος της Δικούσας Επιτροπής και αντιπρόεδρος πολλές φορές να φέρνω θέματα στο Διοικητικό Συμβούλιο του Επιμελητηρίου, θέματα που είχαν να κάνουν με τη σπατάλη των χρημάτων,
με την αποτελεσματικότητα της δράσης ελιάς, των δρόμων της ελιάς. Όσοι παλιοί συνάδελφοι υπήρχαν στο επιμελητήριο, πιστεύω δεν μπορούν να με διαψεύσουν, γιατί όλους τους εκτιμούσα και με εκτιμούσαν. Πολλές φορές ήταν δε και ακραίο ο αντιπρόεδρος της δικού σας επιτροπής να έρχεται σε αντιπαράθεση με τη δικού σας επιτροπή και με τον πρόεδρο. Γι' αυτό προτίμησα να απέχω από τα διοικητικά συμβούλια τα τελευταία 3 χρόνια, δηλαδή από το 2002 μέχρι το 2005, να προχωρήσω στην αποχώρησή μου χωρίς ακραίες μεθόδους και καταστάσεις. Ξέρετε κάτι, ότι στο επιμελητήριο είμαι από τους ανθρώπους που πέρασαν, δεν είναι εγωιστικό αυτό, αλλά πέρασαν με ένα σεβασμό προς το θεσμό και ένα σεβασμό προς τους συναδελφούς μου. Αυτό δεν μπορεί κανένας να το διαψεύσει. Και ήμουν μαχητικός, είχα πάντοτε την παρέμβασή μου, είχα πάντοτε τη θέση μου, την πρότασή μου, σεβόμενος στους συνάδελφούς μου. Γιατί δεν επιλέξατε ποτέ να δημοσιοποιήσετε όλες αυτές τις ενστάσεις σας? Γιατί όταν, ας πούμε, σήμερα κατά τη διάρκεια ενός προεκλογικού αγώνα κάνουμε λόγο για λόγιστη σπατάλη χρημάτων, για αναποτελεσματικότητα των δρόμων της ελιάς, πράγματα τα οποία εσείς δηλώνετε, για απουσία, αν θέλετε, και διαφάνειας, γιατί έχει ακουστεί και αυτό. Γιατί, εφόσον είχατε τη θέση και είχατε τη δύναμη να το κάνετε, δεν επιλέξατε τότε να δημοσιοποιήσετε κάποια από αυτά? Κοιτάξτε, πέρα από το να περιοριστείτε στο χώρο του Διοικητικού Συμβουλίου. Κοιτάξτε, εγώ εξέφρασα την άποψή μου και έχω συνηθίσει όταν συμμετάσχω κάπου να είμαι διακριτικός και σοβαρός. Όταν αποχώρησα και δεν επιθυμούσα να ξανασυμμετάσχω, έμεινα εκτός επιμελητηρίου για τα χρόνια αυτά της εξαετίας, στην οποία εξαετία δημιουργήθηκαν τεράστια θέματα, ξέρετε. Αυτό το πράγμα σας είπα και πάλι, ότι η πρώτη τετραετία δεν ήταν τα προβλήματα τόσο μεγάλα όσα εξελίχθηκαν τη δεύτερη και την τρίτη τετραετία. Γιατί ξέρετε, ο κύριος Καραμπάτος και η καρέκλα και όποιος έχει εξουσία, συνήθως μετά την πάροδο ετών αρχίζει και μεταλλάσσεται, διαφοροποιείται. Συνεπώς, ναι. Και εκτός επιμελητηρίου που ήμουν, έκανα την κριτική μου. Αλλά η κριτική καλόπιστη, να ξέρετε, δεν είναι αυτή που δημοσιεύεται. Η κριτική καλόπιστη είναι αυτή που υποστηρίζεται με θέσεις και με επιχειρήματα. Εγώ είμαι εδώ σήμερα για να αποδείξω ακριβώς αυτό το λόγο που λέτε. Ότι η διοίκηση αυτή έχει αρρωστήσει. Είναι άρρωστη πάρα πολύ καιρό, ιδιαίτερα τα τελευταία 6-7 χρόνια έχει φτάσει σε ακραία σημεία. Ζούμε μια πρωτόγνωρη κατάσταση εμείς επιχειρηματίες, με τον κύριο Καραμπάτο να νομίζει ότι είμαστε ηθαγενείς. Ο κύριος Καραμπάτος, ο οποίος γνωρίζει εδώ και 42 μέρες την αλλαγή στις έδρες του επιμελητηρίου και προσπάθησε εντέχνος και με πολύ ωραίο τρόπο, τον γνωστό του τρόπο, να κοροϊδέψει ακόμα και τους υποψήφιους του Αυτό δεν ήταν ένα θέμα σε εξέλιξη? Νομίζω ότι είχαν αποφασίσει τα επιμελητήρια όλης της χώρας για μια συγκεκριμένη κατανομή εδρών. Το αρμόδιο Υπουργείο έφερε αντιρρήσεις και προσπαθούσαν να το διαπραγματευτούν. Κοιτάξτε, κυρία Θεοδωρακάκου, εγώ δεν έχω πρόβλημα να απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Αν και συγκλίνουν προς την πλευρά του κυρίου Καραμπάτου, θέλω να είμαι ειλικρινής. Δεν συγκλίνουν σε καμία πλευρά. Απλά οφείλω και εγώ να κάνω τη δουλειά μας και να διευκολύνω το διάλογο. Προσέξτε, μπορείτε να μου βάλετε όσες δύσκολες ερωτήσεις, εγώ θα απαντάω μέχρι το πρωί. Αυτό που έχω να σας πω είναι ότι αυτή η μεθόδευση του κυρίου Καραμπάτου είναι απαράδεκτη. Δεν τον τιμάω ως πρόσωπο και ως πρόεδρο του επιμελητηρίου. Είναι απαράδεκτη προς τους συναδέλφους του, είναι απαράδεκτη προς τους υποψηφίους του. Οι άλλοι τρεις συνδυασμοί έπρεπε να ενημερωθούν από την πρώτη στιγμή. 13 Οκτωβρίου η Εκλογική Επιτροπή παίρνει απόφαση για τη διεξαγωγή και δημοσιοποιεί την απόφασή της στις 14 στον τοπικό τύπο για τη διεξαγωγή εκλογών στο επιμελητήριο. 18 του μηνός βγαίνει η απόφαση του Υπουργείου Ανάπτυξης, την οποία την ξέρει ο κ. Καραμπάτος την ίδια μέρα. Τη γνωρίζει δε και ο διοικητικός προστάμενος, ο διευθυντής, ο οποίος τυχάνει να είναι και μέλος της Εκλογικής Επιτροπής. Και στη διάρκεια αυτή δεν ενημερώνει ούτε αυτός. Μπορεί να να έχει παραποδοστεί ο συγκεκριμένος υπάλληλος την Εκλογική Επιτροπή και την Πρόεδρο. Δεν ενημερώνεται κανείς, μα κανείς από τους υποψηφίους. Αυτή η μεθόδευση συνεχίζει ακόμα και μέσα στο εσωτερικό του συνδυασμού του. Δεν ενημερώνει τους υποψήφιους, τους βάζω υποψήφιους, γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή τα ψηφοδέλτια δεν είχαν καταρτιστεί. Δεν ενημερώνει ούτε τα δικά του μέλη, δηλαδή ούτε τους δικούς του υποψήφιους. Και ξέρετε για ποιο σκοπό? Ναι. Ο σκοπός είναι ο εξής. Να μην αποθαρρυνθούν, γιατί ένας ενδιαφερόμενος υποψήφιος εξαγωγέας, όταν ακούσει ότι οι έδρες που θα καταναμηθούν μετά τις εκλογές στο εξαγωγικό τμήμα είναι 1 έναντι 4, καταλαβαίνετε ότι θα προβληματιστεί. Θα θέλει να δει το αντίπαλο ψηφοδέλτιο, θα μπουν πολλά θέματα. Λοιπόν, για να μην τους αποθαρρύνει και να συνεχίσουν αργότερα και τον εκλογικό τους αγώνα, δεν δίνει την ευκαιρία και τη δυνατότητα που θα την έδινε οποιοσδήποτε, επαναλαμβάνω, σωστός και υπεύθυνος πρόεδρος επιμελητηρίου στους υπόλοιπους υποψηφίους να καταρτήσουν τα ψηφοδέλτια με τον σωστό τρόπο.
Και συνεχίζει και πιστεύει μέχρι σήμερα ότι θα καταφέρει να πάρει τις εκλογές με μεθόδους, μεθοδεύσεις και συντεχνίες που χρησιμοποιεί μια ζωή για να καθίσει την καρέκλα. Μπορεί να πιστεύει ο κύριος Καραμπάτος ότι την καρέκλα την έχει διδωμένη, όπως λέει ο απλός λαός. Δεν γίνεται όμως, ο κόσμος έχει αλλάξει. Οι επιχειρηματίες γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τι γίνεται στο πολιτήριο. Χωρίς να κατηγορούμε εμείς, γιατί σήμερα διάβασα και στον τύπο ότι του επιτίθουμε, να έχετε υπόψη σας ότι τον πάω πολύ διακριτικά, σύμφωνα με τη μοντέλο δίκησης που έχει ασκήσει. Με τα πράγματα, τα τερατουργήματα που έχει κάνει, προσέξτε, είμαι υπεύθυνος για αυτό που λέω, και με τις μεθόδους αυτές που χρησιμοποιεί. Δίνω το λόγο να μιλήσετε, γιατί πριν από λίγο έγινε και ένα σχόλιο περί κλήσης. Δεν υπάρχει καμία κλήση, απλά να ξέρετε ότι και εγώ από πλευράς μου οφείλω, αν θέλετε, να προκαλέσω και πιο δυναμικές απαντήσεις εκ μέρους σας, πέρα από τις τετριμένες, γιατί σήμερα είστε εσείς εδώ, σε μία-δύο μέρες θα είναι ο κύριος Καραμπάτος εδώ και όλα αυτά καταγράφονται και με τον ίδιο τρόπο θα ερωτηθεί και ο ίδιος. Να το παρακολουθήσετε και θα το δείτε. Ξεκινήσαμε. Και θέλω να πω, για να το κλείσω αυτό το πράγμα, ότι εγώ δεν του έχω κάνει καμία επίθεση. Εγώ έχω πει κάποια πράγματα τα οποία βασίζονται στην αλήθεια και πρέπει να το γνωρίζουν τα μέλη. Γιατί τα περισσότερα μέλη, κυρία Θεοδωρακάκου, αν κάνετε ρεπορτάζ εξωτερικό και ρωτήσετε για τα προβλήματα που έχουμε με το επιμελητήριο ή για την απόψη τους για το επιμελητήριο, θα δείτε ότι η άποψή μου επικροτείται. Ο κόσμος απλώς έξω οδυνοπαθεί. Δεν έχει να πληρώσει τα ενίκαιά του, δεν έχει να πληρώσει καθημερινές του υποχρεώσεις. Ο κύριος Καραμπάτος μας μιλάει για γαστρονομίες, για εκδηλώσεις, για συναυλίες, για γκαλά που κάνει σε πολυπολιτελή ξενοδοχεία. Θα έρθω και σε αυτά. Μας μιλάει για πράγματα τα οποία δεν γίνονται. Μας μιλάει για φαντάσματα εταιρείες οι οποίες κάνουν ειδικές συμμαχίες. Μας μιλάει για πράγματα τα οποία, σας λέω, μας έπιθε, δεν μας πείθει. Να μου επιτρέψετε, για τη συμμαχία έχω κάνει ρεπορτάζ, θα τα πούμε στη συνέχεια. Ωστόσο, θέλω να μου πείτε, επειδή σας έχω ακούσει να λέτε ότι θέλετε να είστε κοντά στον επιχειρηματία. Είμαι κοντά στον επιχειρηματία. Επειδή εμένα προσωπικά και το τηρώ γενικώς αυτό, δεν μου αρέσουν οι θεωρητικές προσεγγίσεις, θα ήθελα έτσι να πούμε 2-3 πράγματα συγκεκριμένα. Με τι δομές, με τι υπηρεσίες, με τι στόχους. Κοιτάξτε, όταν λέμε ότι είμαστε κοντά στους επιχειρηματίες, δεν καθόμαστε στην καρέκλα μας κάθε μέρα, είμαστε έξω. Και αν παρατηρήσατε τις τελευταίες 10 μέρες, επισκέφτηκα 2.500 καταστήματα σε διάφορους δήμους στη Μεσσηνία. Δηλαδή προτίμησα την προσωπική επαφή και την καταγραφή των γεγονότων και των προβλημάτων από κοντά, παρά να κάνω εκλογές τηλεφωνικές, παρά να κάνω εκλογές παρασκηνιακές. Αυτό νομίζω είναι και το μεγαλύτερο όπλο που αυτή τη στιγμή χρησιμοποίησα για να μπορέσει ο κόσμος να πιστέψει σε μένα. Ο κόσμος, ξέρετε, θέλει την αλήθεια. Δεν θέλει εξαγγελίες. Ο κόσμος θέλει πράξεις. Και είδαν ότι ένας άνθρωπος με μια ομάδα νέων ανθρώπων βγήκε στο πεζοδρόμιο. Ο κόσμος πίστεψε σε αυτούς που θέλουν να παράγουν έργο, κυρία Θεοδωρακάκου. Δεν πιστεύει σε αυτούς που βγάζουν πολυτελείς εκδόσεις και χρησιμοποιούν διάφορες μεθόδους και διάφορα τρίκα επικοινωνιακά για να τον πείσουν. Δεν πείθεται ο κόσμος. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή θέλει σοβαρές προτάσεις, τις οποίες έχουμε εξαγγείλει από την πρώτη μέρα ανακήρυξης και διακήρυξης του σχεδιασμού μας. Θέλει υπεύθυνες προτάσεις που αφορούν αυτή τη στιγμή την ανάκαμψη της τοπικής μας οικονομίας. Αυτές θέλει πρακτικές, να τις έχουμε πει επανειλημμένως, μπορούμε να τις επαναλάβουμε όσες φορές θέλετε. Μιλάμε για συγκεκριμένες δράσεις που αφορούν τον τουρισμό και τις εξαγωγές. Ξέρετε ότι προέρχομαι από τον χώρο των εξαγωγών, ξέρω πάρα πολύ καλά το αντικείμενο. Δεν ζητάει ο κόσμος προέδρους οι οποίοι έχουν δει την προεδρία του επιμελητηρίου επάγγελμα. Το τονίζω και ας με διαψεύσει οπωσδήποτε. Έχω δηλώσει και μέσω του εντύπου μου και μέσω του τύπου εδώ και 20 μέρες ότι κανένας από εμάς, από το νέο επιμελητήριο και εμένα προσωπικά, δεν θα διεκδικήσει μισθό ή αποζημιώσει το επιμελητήριο. Δυστυχώς, μέχρι σήμερα ούτε ο κύριος Καραμπάτος ούτε κανένας άλλος το έχει διαψεύσει αυτό. Την καρέκλα του Προέδρου εμείς δεν την έχουμε δει επάγγελμα. Επάγγελμα είναι αυτό που κάνουμε, που είμαστε μαχητές στην καθημερινότητά μας, που μας γνωρίζει όλος ο κόσμος και προσπαθούμε πάντοτε για το καλύτερο και τις δικές μας επιχειρήσεις και των επιχειρήσεων γύρω μας. Ωστόσο, μπορεί να μην την έχετε δει σαν επάγγελμα. Οφείλετε μετά, εάν εκλεγείτε, να δράσετε επαγγελματικά, με επαγγελματική συνείδηση. Και επανέρχομαι ακριβώς στο ερώτημα για τις συγκεκριμένες δράσεις και προτάσεις. Γιατί σίγουρα δεν θέλετε να είστε στην καρέκλα, το έχετε ξεκαθαρίσει, και θέλετε να είστε έξω και κοντά στον επιχειρηματία, αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να κάτσετε και σε αυτή την καρέκλα και εσείς και τα υπόλοιπα μέλη του συνδυασμού, εάν εκλεγείτε, για να οργανώσετε ένα πρόγραμμα δράσης αποτελεσματικό. Τι θα συμπεριλαμβάνει? Κοιτάξτε, καταρχάς έχω πει ότι το επιμελητήριο έχει τη δυνατότητα
να κινηθεί πάνω σε 3 βασικούς άξονες. Το ένα είναι η επικοινωνία, και όταν λέμε επικοινωνία, πρέπει να συνεργαστεί επιτέλους με όλους τους φορείς, με τα επιμελητήρια της υπόλοιπης Πελοποννήσου, με την περιφέρεια, με την κεντρική διοίκηση και με οποιοδήποτε άλλον, προκειμένου να είναι κοντά στα γεγονότα, να είναι στην εξέλιξη των γεγονότων, να μπορεί να συνεργαστεί και να υλοποιήσει οτιδήποτε είναι θετικό για τις επιχειρήσεις και τα καταστήματα της περιοχής μας. Δεύτερον, πρέπει να ενημερώνει. Η ενημέρωση, κυρία Θωρακάκου, εκτός από τα email που υπάρχουν στις μεγάλες επιχειρήσεις, ο κύριος Καραμπάτος στέλνει, γιατί ξέρετε, πολλές επιχειρήσεις και πολλά καταστήματα διαπίστωσα ότι δεν έχουν ηλεκτρονικές διευθύνσεις και δεν μπορούν να έχουν τη δυνατότητα να έχουν πρόσβαση στο ίντερνετ. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ενημερώνονται. Το επιμελητήριο έχει πάψει εδώ και πολλά χρόνια, από την πρώτη τετραετία δηλαδή που ήμασταν διοίκηση, να στέλνει επιστολές ή newsletter όπως τα λέμε. Δεν παίρνει κανένας καμία ειδοποίηση από το επιμελητήριο. Εμείς λοιπόν λέμε ότι όλοι οι υπάλληλοι του ΣΕΤΑΠ και του επιμελητηρίου μπορούν να βγουν έξω. Μπορούν να βγουν μπροστά στην ενημέρωση, να καταγράψουν σε ειδικές κατηγορίες επαγγελμάτων που αντιμετωπίζουν και μεγαλύτερα προβλήματα κατά ιεραρχία, κατά προτεραιότητα, τα προβλήματά τους και να τους ενημερώσουν πάνω σε αυτά. Μπορούν να τους κάνουν προτάσεις. Οι υπάλληλοι του επιμελητηρίου δεν είναι υπάλληλοι οι οποίοι κάθονται στα γραφεία τους με ένα συγκεκριμένο σκοπό και ένα συγκεκριμένο έργο. Το έργο τους είναι να εξυπηρετούν αυτό ακριβώς το σκοπό. Τους επιχειρηματίες, τους επαγγελματίες και τα καταστήματα. Και τρίτον, είναι η εκπαίδευση και η ενημέρωση. Είναι η εκπαίδευση και η υλοποίηση κάποιων θεμάτων. Σε προγράμματα που τρέχουν, όπως είναι το ΕΣΠΑ ή άλλα προγράμματα που θα τρέξουν στο μέλλον, θα πρέπει το επιμελητήριο να έρθει σε επαφή με συμβούλους επιχειρήσεων, θα πρέπει να εξασφαλίσει από αυτούς το χαμηλότερο δυνατό κόστος, το οποίο πρέπει αυτή τη στιγμή να το υπολογίσουμε βάσει των δεδομένων της αγοράς και της δυσκολίας της αγοράς. Θα πρέπει το επιμελητήριο να έχει γραφείο υποστήριξης των επαγγελματιών με τέτοιο τρόπο ώστε να παρακολουθεί και το φάκελό τους και θα πρέπει γενικότερα να τους υποστηρίζει και στον τομέα της εκπαίδευσης, είτε αυτό είναι όπως έχω προτείνει στην αξιοποίηση στο άλλο κομμάτι και την πρότασή μου, στον άλλον άξονα της περιουσίας του επιμελητηρίου, η δημιουργία μιας σχολής τουριστικών επαγγελμάτων με μια σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, ή μια σχολή η οποία να τους βοηθάει στη χρήση του υπολογιστή, του ίντερνετ ή ακόμα και στη χρήση μιας ξένης γλώσσας όπως είναι τα αγγλικά και είναι απαραίτητα σε πολλούς τομείς, ιδιαίτερα στον τομέα των υπηρεσιών, με τα εστιατόρια και τις υπηρεσίες τους που πρέπει να αναβαθμιστούν. Θα πρέπει το επιμελητήριο να βοηθήσει έτσι ώστε επιτέλους ο τομέας των υπηρεσιών που απασχολεί 5.000 επιχειρήσεις, είναι 5.000 επιχειρήσεις εγγεγραμμένα μέλη στον τομέα των υπηρεσιών, που και αυτοί με τη σειρά τους απασχολούν χιλιάδες ανθρώπους. Το τονίζω, δίνουν δηλαδή μια πολύ μεγάλη όθηση στην τοπική οικονομία, προσφέροντας εργασία σε συνανθρώπους μας, σε συμπολίτες μας. Θα πρέπει και αυτούς να τους βοηθήσουμε πρώτα απ' όλα να φτιάξουν το σύλλογό τους, να έχουν ένα όργανο σοβαρό, να μπορούν συλλογικά και σε ένα επίπεδο συνεργείας να συνεργαστούν και μαζί μας και όλοι μαζί να προχωρήσουμε και να προωθήσουμε τα προϊόντα. Το επιμελητήριο πρέπει να δώσει τη δυνατότητα και στο προσωπικό του να αξιοποιηθεί κατάλληλα, να βγει κοντά στον επιχειρηματία. Εμείς θέλουμε το επιμελητήριο να πάει στον επαγγελματία, όχι να περιμένει τον επαγγελματία να έρθει στο επιμελητήριο. Θεωρείτε ότι μέχρι σήμερα, και αυτό έχει να κάνει και με το τι θα παραλάβετε αν εκλεγείτε, δεν υπάρχουν αξιόλογες δομές και παροχής υπηρεσιών προς τους επαγγελματίες? Καταρχάς, δεν αν αναγνωρίζετε ότι έχει παραχθεί, ας πούμε, σε κάποιους τομείς ένα έργο? Σας έχω ακούσει για παράδειγμα να λέτε ότι είχε στηθεί ένα πολύ καλό επικοινωνιακό προφίλ του Προέδρου. Του Επιμελητηρίου. Του Προέδρου. Το οποίο το πλήρωσε το Επιμελητήριο. Αυτή είναι η αλήθεια. Διότι σήμερα μία κυρία στην Πύλο μου έδειξε την πολυτελή έκδοση που δεν έχει μάθει κάποιος μέχρι σήμερα πόσα χρήματα έχει στοιχήσει και η οποία είναι πολυσέλιδη και είχε προετοιμαστεί καιρό. Μου έδειξε κάποιες ορολογίες στα αγγλικά και μου είπε: κύριε Γκούμα, γιατί είναι απαραίτητο εγώ να ξέρω ποιες είναι αυτές οι υπηρεσίες? Δηλαδή, είναι τρομερό αυτό που συμβαίνει. Μιλάμε τώρα για ένα πλήθος υπηρεσιών που δεν τις ξέρει κανείς. Εάν το Επιμελητήριο είχε τόσο πολύ καλή δράση και είχε τόσο πολύ καλή δυνατότητα παροχής υπηρεσιών στα μέλη του, το πρόβλημα είναι ότι δεν είναι αποτελεσματικό για άλλη μια φορά. Διότι κανένα από τα μέλη του δεν μπορεί να τις παρακολουθήσει, δεν μπορεί να τις κάνει χρήση. Περισσότερο δε, πολλοί παραπονούνται ότι ακόμα και το τηλεφωνικό κέντρο ορισμένες φορές δεν απαντάει στο Επιμελητήριο. Ξέρετε κάτι, το Επιμελητήριο πρέπει να λειτουργεί με ιδιωτικονομικά κριτήρια. Δηλαδή εκεί δεν πρέπει να είναι μια δημόσια υπηρεσία που πρέπει κάποιος να πληρώνει. Γιατί όλοι παραπονούνται, τι το θέλουμε το Επιμελητήριο, κύριε Γκούμα? Κύριε Γκούμα, για ποιο λόγο να υπάρχει το Επιμελητήριο, αφού μας τιμάτε κάθε 5 χρόνια, κάθε 10 χρόνια? Γιατί να πληρώνουμε το Επιμελητήριο, κύριε Γκούμα? Αυτός ο αγώνας που κάνουν αυτή τη στιγμή
Δεν σας λέω αυτή τη στιγμή ότι ενδεχομένως και άλλοι συνάδελφοι με έχουν βοηθήσει και πολλοί συνάδελφοι και από άλλους συνδυασμούς θα θέλουν να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια. Είναι ένας αγώνας για να διατηρηθεί ο θεσμός του επιμελητηρίου ζωντανός. Ένας θεσμός που είναι εργαλείο ανάπτυξης για όλους μας, που θα μας βοηθήσει μέσα στις επόμενους μήνες της κρίσης, βαθιάς κρίσης, να γλιτώσουμε τις επιχειρήσεις μας, να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον, να αποκτήσουμε καταναλωτική συνείδηση, να δώσουμε δυνατότητα να διαφημίσουμε, να προβάλλουμε τον τόπο μας, να κάνουμε εξαγωγής τα τοπικά μας προϊόντα, να έχουμε ισονομία απέναντι στις τοπικές επιχειρήσεις, να μην κάνουμε το επιμελητήριο να είναι συνεχώς σε ένα επίπεδο κλειστού κλαμπ. Να υπάρχει Έχετε αναφερθεί πολλές φορές αυτό το Μάλιστα. κλειστό κλαμπ. Τι εννοείτε? Το επιμελητήριο σήμερα λειτουργεί για κάποιες συγκεκριμένες επιχειρήσεις μεγάλες, οι οποίες βρίσκονται στον χώρο της μεταποίησης, κυρίως στον χώρο της μεταποίησης, και δυστυχώς δεν είναι κοντά στα μικρά επαγγέλματα. Ξέρετε κάτι, κυρία Θεοδωρακάκου, στην παγκόσμια οικονομία αυτή τη στιγμή υπάρχουν παραδείγματα όπως της Ολλανδίας, στην οποία βασική δύναμη στην οικονομία της έχουν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Δεν είναι δυνατόν σε μια τοπική αγορά που έχουμε τον πρωτογενή και τον δευτερογενή τομέα και έχουμε τον τουρισμό ο οποίος αναπτύσσεται, βλέπετε τώρα και στην Τριφυλία αυτή τη δυνατότητα που παρουσιάζει ο τουρισμός, ιδιαίτερα μετά την επένδυση, τη μεγάλη επένδυση της Κώστα Ναβαρίνου και τη διαφήμιση και την προβολή που έχει πάρει η περιοχή. Πολλοί επιχειρηματίες έχουν πάρει τα ρίσκα τους και μου δίνεται και ευκαιρία να σου πω ένα μεγάλο μπράβο. Ένα μεγάλο μπράβο, διότι στις ημέρες μας κυριαρχεί ένα δίπολο μέσα στα τόσα δίπολα που είναι διαφορετικό. Το δίπολο της επιχειρηματικότητας και του πατριωτισμού. Ξέρετε, πατριωτισμός δεν είναι να είσαι Μεσσήνιος ή Έλληνας. Πατριωτισμός είναι να προσπαθείς να δημιουργήσεις κάτι, να το διατηρείς, να σου ανήκει, αλλά συγχρόνως να σέβεσαι τον τόπο σου, να σέβεσαι τους συναδέλφους σου και να Από την άλλη, βέβαια, ο πατριωτισμός πολλές φορές είναι και μια παρεξηγημένη έννοια. Καμιά φορά εννοείται με τρόπο το κλαμπ, να μην κάνουμε κινήσεις προς τα έξω. Το κλαμπ, λοιπόν, κυρία Θεοδωρακάκου, αφορά μεγάλες επιχειρήσεις. Και εγώ αυτή τη στιγμή δεν θέλω να βλέπω σε τομείς όπως η μεταποίηση και η εξαγωγής να συρρυκνώνονται επιχειρήσεις. Εγώ δεν θέλω να κλείσουν οι άλλοι για να επιβιώσει η δική μου επιχείρηση. Εγώ θέλω να αναπτυχθούν πάρα πολλές επιχειρήσεις. Και ιδιαίτερα νέες επιχειρήσεις. Επισκέφτηκα σήμερα μια μονάδα νέων ανθρώπων. Μήπως όμως αυτές οι μεγάλες επιχειρήσεις θα μπορούσαν να αποτελέσουν εν αρχή τουλάχιστον μία γέφυρα έτσι ώστε να στηθούν τα βήματα και για τις επόμενες. Και αναφέρομαι στην εικόνα που έχουμε προς τα έξω. Οι μεγάλες επιχειρήσεις αποτελούν το παράδειγμα. Πρέπει να αποτελούν το παράδειγμα και πρέπει το επιμελητήριο οπωσδήποτε να νοιάζεται και να φροντίζει και για αυτές. Αλλά σας λέω, το μυστικό της οικονομίας και το μοντέλο αυτή τη στιγμή βάσει της κρίσης που εξαπλώνεται και θα φτάσει σε. Οι διαστάσεις θα πάρουν πολύ μεγάλα μεγέθη. Θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε την πραγματικότητα, να φύγουμε κάποιοι από τη μεγαλομανία μας και να δούμε την πραγματικότητα στην πραγματική της διάσταση και να πούμε, να βοηθήσουμε να δημιουργηθούν νέες μικρές επιχειρήσεις εξαγωγικές, μεταποιητικές σε διάφορους χώρους που να δίνουν τη δυνατότητα εισρωής κεφαλαίων. Οι μεγάλες επιχειρήσεις θα περάσουν κρίση, κυρία Θεοδωρακάκου, όσο και να μην το θέλουμε, όσο και να μην το επιθυμούμε, γιατί εγώ, ξέρετε, είμαι και ευαίσθητος με αυτές τις επιχειρήσεις και ιδιαίτερα με τις επιχειρήσεις που εδώ και χρόνια προσπαθούν, ιδιαίτερα στον τομέα των εξαγωγικών. Υπάρχουν αξιόλογες επιχειρήσεις, δεν είναι πάρα πολλές, κρίμα που δεν είναι πάρα πολλές. Όμως, εγώ τις εκτιμώ και να είστε σίγουρος ότι την επόμενη μέρα που θα είμαι πρόεδρος του επιμελητηρίου, εγώ αυτές τις επιχειρήσεις θα τις κοιτάξω με ιδιαίτερη φροντίδα, χωρίς να παραγνωρίζω το γεγονός ότι πρέπει να δημιουργηθούν νέες επιχειρήσεις. Επισκέφθηκα σήμερα μια μονάδα νέων ανθρώπων και σας λέω, δηλαδή τα παιδιά αυτά κάνουν μια φοβερή προσπάθεια. Είναι μόνα τους. Εκεί χρειάζεται το επιμελητήριο. Εκεί χρειάζονται και οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις. Και οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις πρέπει να βοηθάνε τους μικρότερους. Και οι παλιότεροι πρέπει να δίνουν δρόμο στους καινούριους. Και γι' αυτό πρέπει να γυρίσει και σελίδα το επιμελητήριο. Γιατί και οι παλιότεροι πρέπει να δίνουν θέσεις στους καινούριους. Και δεν πρέπει να συνεχίσουμε την πολιτική του κυρίου Καραμπάτου, ο οποίος δεν φεύγει από την καρέκλα του με τίποτα. Εγώ θα ήθελα, γιατί πίστευα σε αυτόν, λέω πίστευα γιατί μετά τα τελευταία γεγονότα και τις μεθοδεύσεις που με έκπληξη μεγάλη διαπιστώνω ότι προσπαθεί με έναν εντελώς ανορθόδοξο τρόπο να κερδίσει τις εκλογές, πίστευα ότι θα έχει το θάρρος και την ευθυξία σήμερα να παραιτηθεί. Εάν ο κύριος Καραμπάτος σεβόταν τις επιχειρήσεις και σεβόταν τον ίδιο τον εαυτό, σήμερα θα έχει παραιτηθεί. Δεν γίνεται, κυρία Θεοδωρακάκου, να μην αποβάλουμε τη μιζέρια μας και την οτροπία του παρελθόντος. Όλοι κρίνεστε εμείς το νέο επιμελητήριο δίνει τη νέα όθηση στους νέους και στους παλιούς να ενώσουν τις επιχειρήσεις μας για να αντιμετωπίσουμε αυτή τη λέλαπα, αυτή την κρίση που είναι σίγουρο θα μας επηρεάσει όλους. Αναφερθήκατε στον τουρισμό και δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω για το Γραφείο Συνεδρίων και Θεματικού Τουρισμού στη Μεσσηνία, το οποίο γνωρίζετε
ότι μέχρι στιγμής καλώς λειτουργεί και έχει λάβει και θετικά σχόλια. Σας ρώτησα πριν αν υπάρχουν... Έχουν υπάρξει θετικά σχόλια και από εμάς τους δημοσιογράφους έχουν υπάρξει θετικά σχόλια, αλλά και από όσους έχουν συνεργαστεί. Γιατί λέτε ότι είναι παραγωγή 0? Έχετε αποτελέσματα? Άκουσα τον κύριο υπεύθυνο του τουρισμού, του κυρίου Καραμπάτου. Καμιά φορά είναι και λίγο έμεσα. Κυρία Θεοδωρακάκου, εμείς δεν παίζουμε τις λέξεις και εμείς είμαστε υπεύθυνοι απέναντι στον κόσμο. Δεν μπορεί το ελιομάζωμα και η βόλτα με το πούλμα να θεωρείται τουριστική ανάπτυξη. Δεν μπορεί να θεωρούνται. Θα σας πω κάτι, θα σας μεταφέρω μια εμπειρία μου. Τα γραφεία του θεματικού τουρισμού με παραγωγή 0 δεν μπορεί να μας ξεγελάνε εμάς που είμαστε επιχειρηματίες. Θα σας μεταφέρω μια εμπειρία μου με όλη την ειλικρίνεια που διαθέτω. Να έρθει εδώ αυτός ο κύριος, ο οποίος εχθές έμαθα ότι έφυγε, παραιτήθηκε της παρουσίασής του με τον αντίστοιχο υποψηφιό μου, πράγμα το οποίο το θεωρώ καθόλου συναδελφικό. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει, ο θα έλεγα ότι στην αρχαία Σπάρτη τους κυρίους αυτούς ονομάζανε Ριψασπίς. Ραντεβού ο κύριος που Ριψασπίς τους ονομάζανε, κυρία Θεοδωρακάκου, και θα πρέπει ο καθένας από εμάς να είναι υπεύθυνος και να αντιμετωπίσει τον οποιοδήποτε. Να αντιμετωπίσει τον οποιοδήποτε. Λοιπόν, με τα νούμερα να μιλήσουμε, γιατί μιλάνε κάποιοι άνθρωποι ειδικοί. Απλά επειδή ανοίγετε θέματα, χθες ήταν να έρθει ο κύριος Μανιάτης. Δεν ήρθε ο κύριος Μανιάτης. Κυρία Θεοδωρακάκου, προσέξτε, είμαι επικεφαλής στο συνδυασμό μου και επιλέγω εγώ τον οποιοδήποτε απεσταλμένο θα έρθει στο κανάλι σας. Ήμουν πάντοτε συνεπής. Έχω άψογη συνεργασία με το κανάλι σας και με όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όλοι μας. Και τιμώ την τηλεόραση Μεσόγειος και στην ώρα της. Βρεθήκαμε προεκπλήξεως. Και στην ώρα του βρέθηκε ο απεσταλμένος μου. Αν ο κύριος συγκεκριμένος δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει τον κύριο Κωστόπουλο, ήταν άλλο θέμα. Γι' αυτό και εμείς τα κανάλια έχουμε διεύθυνση, έχουμε διοίκηση, δεν είχαμε καμία ενημέρωση. Οφείλαμε να έχουμε ενημερωθεί για το ποιος θα έρθει. Εγώ, για παράδειγμα, που θα έκανα την παρουσίαση, είχα σκοπό να εστιάσω κυρίως στο θέμα του τουρισμού και ήθελα το συγκεκριμένο. Δεν μπορούμε να επιλέγουμε τον συνομιλητή μας και δεν μπορούμε να κατευθύνουμε τις συζητήσεις. Δηλαδή, αν εγώ. Δεν κατευθύνω τη συζήτηση. Όχι από μέρους σας, εννοώ από μέρους του συνδυασμού του κυρίου Καραμπάτου. Αν δηλαδή ο τάδε υποψήφιος είναι. Ούτε ο κύριος Καραμπάτος. Εγώ είχα καλέσει τον κύριο Τρικυλίδα και είχα καλέσει και τον κύριο Μανιάτη. Και με τους δύο έχω άριστη συνεργασία όλα τα χρόνια που εργάζομαι εδώ. Μιλήσατε με τον κύριο Μανιάτη? Είχε μιλήσει εκ μέρους μου η διοίκηση του καναλιού και ο συνάδελφός μου, ο οποίος κανονίζει τις συγκεκριμένες υποθέσεις. Μην δώσουμε συνέχεια στο θέμα. Εγώ για να επιμείνω στο θέμα του τουρισμού, ας μιλήσουμε νούμερα. Ας μιλήσουμε μια φορά όμως να σας και για τις εξαγωγές και για τις εξαγωγές που ορισμένοι μιλούν παντός επιστητού, θα πρέπει να προσέχουν. Θα σας μεταφέρω την εμπειρία μου και θα κλείσω με αυτό και για να πω την τελευταία κουβέντα. Και όσον αφορά τη σύγκριση και τη συζήτηση και τη διαλογική συζήτηση μεταξύ των υποψηφίων, επειδή τέθηκε και θέμα. Το debate. Επειδή τέθηκε και θέμα debate, ναι. Θα σας πω, πρέπει να ντρέπεται ο κύριος Καραμπάτος που ζητάει debate αυτή τη στιγμή που οι επαγγελματίες αγωνιούν και να το παίζει την τελευταία εβδομάδα με αμερικάνικου τύπου προτάσεις, χωρίς να έχει προτείνει, προσέξτε, τον τεχνικό σχεδιασμό, τον δημοσιογραφικό σχεδιασμό, γνωρίζοντας εκ των προτέρων ότι δεν μπορεί να υλοποιηθεί, και ποιος θα το πληρώσει αυτό? Πάλι το επιμελητήριο θα πληρώσει τα debate του κ. Καραμπάτου. Εγώ τον κάλεσα σε ανοιχτό διάλογο. Θέλετε να τον καλέσετε αύριο το βράδυ μαζί μου? Σας κάνω μια πρόταση. Θέλετε ο κ. Καραμπάτος να έρθει αύριο μαζί μου? Στον ίδιο προφανώς κάνετε την πρόταση. Ναι, του κάνω ανοιχτή πρόταση. Δεν νομίζω ότι θα του κάνω ανοιχτή πρόταση να έρθει εδώ να μας κάνει τον απολογισμό του. Να κάνει τον απολογισμό του με νούμερα και όχι με γενικολογίες. Με όχι γενικολογίες και να μιλάει επί αορίστων πραγμάτων. Αύξησαν τον τζίρο του, λέει, 412 επιχειρήσεις τη συμμαχία για την ενδυνάμωση της τοπικής αγοράς. Το δέχομαι. Ας μας φέρει τον τζίρο του το 2009 και να μας φέρει τον τζίρο του το 2010. Κύριε Γκούμα, θα σας πω κάτι, κινδυνεύοντας πάλι να κατηγορηθώ ότι κλείνω προς τα κάτω, αλλά επειδή είμαι και άνθρωπος ο οποίος κάνει και έξω ρεπορτάζ, έχω κάνει ρεπορτάζ και για την συμμαχία. Εν αρχή τουλάχιστον έχω ακούσει μου έχει μεταφερθεί μια ικανοποίηση από τους επιχειρηματίες, και όσον αφορά για το λιωμάζεμα, τις προάλλες ήμουνα σε περιοχή της Δυτικής Μάνης, συνομιλούσα με κάποιους Δανούς και μου έλεγαν ότι για πρώτη φορά ανακαλύπτουν τις ομορφιές της Πελοποννήσου το χειμώνα. Τη στατιστική να κοιτάξετε και τις πωλήσεις του ελαιολάδου και τις εξαγωγές. Τη στατιστική να κοιτάξετε και την τιμή του ελαιολάδου, κυρία Θεοδωρακάκου. Και όχι τους Δανούς που πηγαίνουν στο λιωμάζωμα. Άρα για εσάς το Γραφείο Συνεδρίων και Θεματικού Τουρισμού Μεσσηνίας είναι μια δομή η οποία δεν θα αξιοποιηθεί αν εκλεγείτε? Συγγνώμη. Άρα λέω για εσάς, επειδή από εκεί ξεκίνησε η ερώτηση, το Γραφείο Συνεδρίων και Θεματικού Τουρισμού εμείς έχουμε είναι κάνει μια δομή η οποία δεν θα την χρησιμοποιήσετε, θα την αλλάξετε? Με όλη τη συμπάθεια που σας έχω, γιατί μου είστε συμπαθείς, θα σας πω κάτι. Αν παρακολουθήσατε τις εξαγγελίες μου και το πρόγραμμά μου στον τουρισμό, έχω μιλήσει για δημιουργία γραφείου οργάνωσης προορισμού.
Ωραία. Εγώ δεν θα προβώ σε αναποτελεσματικές ενέργειες. Αυτά είναι μαθήματα του κυρίου Καραμπάτου. Να προχωράμε πάντοτε σε επικοινωνιακές ενέργειες μη αποτελεσματικές. Εγώ περιμένω ακόμα τα στοιχεία των 412 επιχειρήσεων της Συμμαχίας που ξεκίνησε με ανάθεση στην εταιρεία Black Box, συνέχισε στην εταιρεία Face, διαλύθηκε η Black Box, συνέχισε με την τοποθέτηση του ενός από την εταιρεία Black Box ως υπάλληλο του επιμελητηρίου και θέλω αυτό που τονίσανε τηλεοπτικά, την αύξηση του τζίρου των επιχειρήσεων τον τελευταίο χρόνο. Εγώ, εάν κατατεθεί τέτοιο στοιχείο, σας μιλώ ειλικρινά, θα πάρω πίσω τα λόγια μου. Και θα ζητήσω και συγγνώμη όχι μόνο από τον κύριο Καραμπάτο, αλλά και τον υπεύθυνο της δράσης Συμμαχία για την ενδυνάμωση της τοπικής αγοράς. Εγώ, κυρία Θεοδωρακάκου, να ξέρετε κάτι, ότι δεν πιστεύω πλέον σε υποσχέσεις. Όχι από τον κύριο Καραμπάτο, από κανέναν. Εγώ πιστεύω σε ανθρώπους και τους κοιτώ στα μάτια, γιατί είμαι δίπλα τους και πιστεύω πλέον σε αποτελέσματα. Αυτή είναι η δική μου άποψη και δεν είμαι επιθετικός. Ξέρετε, έχουμε αντέξει πάρα πολλά οι επιχειρηματίες. Δεν μπορούμε να αντέξουμε και αυτό το κατεστημένο. Περάσαν 15 χρόνια και ο κύριος Καραμπάτος μας λέει ότι το μισό του έργο έχει ολοκληρώσει. Πόσα θέλει, άλλα 5, άλλα 10, θέλει να μην κατέβουμε σαν συνδυασμός. Θέλει ο κόσμος να μας υποστηρίξει, θέλει να πάρει τις εκλογές, θέλει να του δώσουμε την καρέκλα, να του δώσουμε μια άλλη καρέκλα. Να μας αφήσει το χώρο να εργαστούμε προς συμφέρον των επαγγελματιών. Αυτό είναι και το μήνυμά σας, γιατί όχι, πρέπει να ποια καρέκλα να του δώσουμε, να του δώσουμε τους δρόμους του Λαδίου και της Ελιάς, να την πάρει την καρέκλα του. Να του δώσουμε και επιχορηγήσεις, από πού, από τα χρήματα των μελών. Τι ακριβώς θέλει να του κάνουμε. Να του κάνουμε ένα 30. Εμείς αυτό που θέλουμε από τον κύριο Καραμπάτο είναι ειλικρινά να μας αφήσει επιτέλους να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις και τα καταστήματα. Να μας αφήσει, κυρία Θεοδωρακάκου, να μιλήσουμε εμείς επιχειρηματίες. Που βιώνουμε και καθημερινά αγωνιζόμαστε. Σε έναν προεκλογικό αγώνα, κύριε Γκούμα. Τώρα δεν νομίζω ότι ο κύριος Καραμπάτος σκοπεύει να παραιτηθεί. Διεκδικεί ο κάθε συνδυασμός με τις απόψεις. Ποτέ δεν είναι αργά, κύριε Θεοδωρακάκου. Μην το λέτε δηλαδή, τον προκαλείτε να παραδοθεί σε μια εβδομάδα. Τον προκαλώ να παραιτηθεί, διότι ο τρόπος που διεκδικεί αυτή τη στιγμή το αξίωμα του Προέδρου της Μεσσηνίας. Εσείς έχετε κάτι να φοβηθείτε, έχετε ο κάθε συνδυασμός, νομίζω ότι έχει τα μέσα του και την πειθό του. Ένα μήνυμα θα ήθελα από εσάς προς το μεσήνιο επιχειρηματία. Δυστυχώς θα πρέπει να ολοκληρώσουμε. Το μήνυμα είναι ότι ο επαγγελματικός κόσμος μιλάει και μιλάει πάρα πολύ θετικά για μας. Εμείς να ξέρει ότι θα φανούμε αντάξει τις ψήφους του, της εμπιστοσύνης που θα μας δείξει. Όλοι μαζί είμαστε ενωμένοι, τίποτα δεν μας διασπά, δεν μας τρομάζει καμία μεθόδευση και καμία είδους κατάσταση η οποία ο κ. Καραμπάτος δημιουργεί μέχρι και την τελευταία στιγμή, διότι αρνείται να δεχθεί δημοκρατικά την άποψη ότι πρέπει και κάποιοι νέοι άνθρωποι να μπουν στο Διοικητικό Συμβούλιο του Επιμελητηρίου. Εμείς θα επιμείνουμε και αν επιμείνει και αυτός να μας πολεμάει με ανορθόδοξα και με όχι τίμια μέσα και αν επιδιώκει να αποκρύπτει στοιχεία και να μας δημιουργεί προβλήματα τη στιγμή που εμείς με αγνές προθέσεις καθαρές και έντιμες προχωράμε στη διεκδίκηση του αξιώματος ή της εκπροσώπησης κάποιων νέων ανθρώπων στο επιμελητήριο, εμείς θα είμαστε εδώ απέναντί του και του ξανακάνω ανοιχτή πρόσκληση οπουδήποτε θέλει και σε ανοιχτό διάλογο και με κόσμο. Και αν φοβάται τον κόσμο, γιατί το άκουσα και αυτό, φοβούνται τον κόσμο, κυρία Θεοδωρακάκου, πιστέψτε το, γι' αυτό δεν βγήκαν και πόρτα την πόρτα, γι' αυτό δεν μπήκαν στα καταστήματα. Και αν φοβάται τον κόσμο, να έρθει και εδώ, στο Μεσόγειος. Εγώ θα έρθω. Οπουδήποτε θα έρθω, γιατί εγώ υποστηρίζω τα συμφέροντα των συναδέλφων μου, των επαγγελματιών, της τοπικής αγοράς και δεν υποστηρίζω μόνο τα συμφέροντα τα δικά μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Γκούμα, εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ, να ευχηθώ καλή επιτυχία στον αγώνα σας. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώνεται η ενημέρωσή σας από την τηλεόραση Μεσόγειος, από όλους εμάς.